Ποιοι είναι οι τρεις βασικοί λόγοι για τους οποίους μπορεί να αποτύχει ένα εμφύτευμα? Αποτυχία εμφυτεύματος εννοούμε το εμφύτευμα να αρχίσει να κουνιέται, να ρέει πίον γύρω από το εμφύτευμα, να ματώνουν τα ούλα γύρω από το εμφύτευμα, να μην υπάρχει υγιής ιστός γύρω από το εμφύτευμα και να χρειάζεται μια παρέμβαση η οποία, αν δεν γίνει, θα οδηγήσει και σε απώλεια του εμφυτεύματος. Αυτή λοιπόν είναι η αποτυχία του εμφυτεύματος. Ποιοι είναι όμως οι λόγοι που οδηγούν εκεί? Ένας πρώτος βασικός λόγος είναι η αδυναμία οστεοενσωμάτωσης. Δηλαδή, μπαίνει το εμφύτευμα και στην πρώιμη φάση της ενσωμάτωσής του δεν λειτουργεί σωστά η διαδικασία της ενσωμάτωσης. Το εμφύτευμα δεν γίνεται ένα με το κόκαλο και σε 3 με 4 μήνες, όταν έρχεται η ώρα να φορτιστεί, δηλαδή να μπει το δόντι, δεν είναι έτοιμο το εμφύτευμα, αφαιρείται και στη θέση του μπαίνει ένα άλλο εμφύτευμα. Αποτυχία σε δεύτερο χρόνο μπορεί να οφείλεται είτε σε μόλυνση του εμφυτεύματος, για την ακρίβεια σε μόλυνση των ιστών γύρω από το εμφύτευμα. Αυτό λέγεται περιεμφυτευματίτιδα. Άρα μαζεύονται μικρόβια, κάνουν μόλυνση, φλεγμονή, χάνονται στηρικτικοί ιστοί, χάνεται κόκαλο και πάλι, αν δεν υπάρξει άμεση παρέμβαση, θα χαθεί πολύ κόκαλο γύρω από το εμφύτευμα και το εμφύτευμα θα κουνηθεί και θα χαθεί. Ο τρίτος λόγος είναι η υπερβολική φόρτιση του εμφυτεύματος, είτε επειδή ο ασθενής μπορεί να σφίγγει τα δόντια του, είτε λόγω κακού σχεδιασμού. Δηλαδή, αναλογία δοντιών προς εμφύτευμα όχι σωστή. Πολλά δηλαδή δόντια στηρίζονται σε λίγα εμφυτεύματα, 2 δόντια σε ένα εμφύτευμα και ούτω καθεξής, και κακός σχεδιασμός της σύγκλησης. Παρ' όλα αυτά, εάν ακολουθηθούν σωστά τα πρωτόκολλα, οι πιθανότητες επιτυχίας ενός εμφυτεύματος είναι πάρα πολύ υψηλές και φτάνουν στο 95% στην δεκαετία.